το πρόβλημα είναι τεράστιο πλέον, έτσι, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Αλλά λάβει κανείς υπόψη, αγαπητέ μου κύριε Κουίκου, ότι κλείνουν και τα σύνορα, τα βόρεια σύνορά μας. Αν έχουμε εδώ την παρουσία την ατοική, όσον αφορά τη διαφύλαξη και την αποτροπή των ροών από τα μικρασιατικά παράλια, τι εικόνα είναι αυτή τώρα, έτσι, ένα πρώτο σχόλιο θέλω. Εγώ, κύριε Κολλιέ, και στα δημοσιογραφικά μου χρόνια δεν ήθελα να παρεμβαίνω σε θέματα χειρισμού εθνικών ζητημάτων και κυρίως σε θέματα άμυνας. Ήμουνα πάρα πολύ προσεκτικός. Ναι, ναι. Δεν σήκωνα τόνους. Και ανεξάρτητα με το αν μπορεί να είχα μια κριτική τοποθέτηση όταν πια σχημάτιζα μια καλή εικόνα, όταν βρισκόντουσαν συζητήσεις σε εξέλιξη, δεν ήθελα να παρέμβω. Διότι εξωτερική πολιτική δεν ασκούσα ποτέ μου, ασκούσε η εκάστοτε κυβέρνηση και απολογιστικά μετά μπορούσα να κάνω και εγώ την δουλειά μου όσο όφιλα να κάνω δημοσιογραφικά. Χθες ήταν σε Βρυξέλλες ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, ο Πάνος ο Καμένος, ο οποίος μίλησε με τον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ για το θέμα αυτό. Υπήρξε η συνομιλία του Πρωθυπουργού του κ. Τσίπρα με την κυρία Μέρκελ σε σχέση με την νατοϊκή εμπλοκή. Επανειλημμένα πάντως να ξέρετε ότι και εμείς ως ανεξάρτητοι Έλληνες φωνάζαμε ότι όταν η Ευρώπη μιλούσε για ευρωπαϊκά σύνορα, θα έπρεπε η Ευρώπη να έρχεται εδώ να προφυλάσει τα ευρωπαϊκά σύνορα και κάθε φορά που παραβιάζαν τον εθνικό εναέριο χώρο τα τουρκικά αεροπλάνα να μην σηκώνονταν μόνο τα ελληνικά, σηκώνονταν και τα αυστριακά και τα γερμανικά και τα γαλλικά και τα ιταλικά αεροπλάνα, αφού μιλάμε για τα όρια της Ευρώπης. Συνεπώς θα έλεγα ότι σε μια προσπάθεια που γίνεται πλέον, και αυτό είναι εμφανές ότι γίνεται έντονα, του να μπουν τα πράγματα στη θέση τους σε σχέση με τον ρόλο της Τουρκίας έναντι του προσφυγικού, θα έλεγα ότι να περιμένουμε τις κινήσεις κυβέρνησης και μετά να κάνουμε την όποια συζήτηση. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι την ώρα που είναι σε εξέλιξη διαβουλές διαπραγματεύσεις, δεν θα το ήθελα, κύριε Κολλιέ. Πάντως είναι σαφές, και αυτό είναι ένα μήνυμα που το στέλνω μέσω ενός ραδιοφωνικού σταθμού παραμεθορίου περιοχής και πόσο μάλλον του Εύρου που γειτονεύει με την Τουρκία, ότι τα κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας σε θάλασσα και στεριά η ελληνική κυβέρνηση δεν τα παραχωρεί, δεν τα διαπραγματεύεται. Μάλιστα. Αυτό γίνεται έτσι δήλωση σαφής από τη δική σας την πλευρά. Ελπίζουμε και στην πραγματικότητα να είναι έτσι όταν καταλήξει αυτή η συμφωνία, εάν καταλήξει. Πάμε λιγάκι. Πάντως είναι σαφές, κύριε Κολλιέ, και το αντιλαμβάνεστε, ότι το πρόβλημα δεν το δημιουργεί η Ελλάδα με το προσφυγικό. Το πρόβλημα το δημιουργεί η Τουρκία με τις μεταναστευτικές ροές που επιτρέπει να φεύγουν. Χαρήκαμε, δηλαδή θεωρώ ήταν πολύ σημαντικό γεγονός ότι χθες η Κομισιόν έβαλε πάγο στην Τουρκία και είπε επιτέλους δραστηριοποιήστε χερσαίες και θαλάσσιες περιπολίες και έρευνες και διαχειριστείτε το θέμα των δουλεμπόρων. Ήταν σαφέστατη η εντολή, το μήνυμα που έστειλε η Κομισιόν, υπενθυμίζοντας ότι η Τουρκία τα τελευταία χρόνια έχει άρει το καθεστώς της βίζας για κατοίκους άλλων χωρών από την Μέση Ανατολή, με αποτέλεσμα εκεί να συσσωρεύεται κόσμος. Για τη Βόρεια Αφρική. Ακριβώς, να συσσωρεύεται κόσμος ο οποίος θέλει να φύγει για την Ευρώπη, και η δίπλα πόρτα δυστυχώς είναι η Ελλάδα. Δυστυχώς σήμερα έχουμε αυτό το τραγικό συμβάν με το ελικόπτερο του πολεμικού ναυτικού. Όπου εδώ, και κύριε Κολλιέ, θα θερμοπαρακαλέσω. Ναι. Και απευθύνομαι σε όλα τα μέσα ενημέρωσης. Ορίστε. Και δεν αναφέρομαι σε εσάς. Ναι. Μιλάω από όλα τα μέσα τα οποία μεταδίδουν αυτή την είδηση. Μάλιστα. Να σεβαστούν τον διοντολογικό κώδικα. Δεν μπορούν να αναφέρονται σε λεπτομέρειες οι οποίες αφορούν οικογένειες θυμάτων, πριν καν ενημερωθούν και οι ίδιες οι οικογένειες των θυμάτων. Ναι, όχι, δεν θα μπαίναμε σε όχι, έχω το λόγο μου που το λέω. Καταλαβαίνω τι λέτε. Έχω το λόγο μου και αυτό αφορά και τα ιδιωτικά και τα δημόσια μέσα ενημέρωσης. Μάλιστα. Όπου τα δημόσια μέσα ενημέρωσης πρέπει να συμπεριφέρονται με μεγαλύτερη υπευθυνότητα. Έχετε δίκιο σε αυτό. Είναι τραγικό το σημάδι, έχετε δίκιο. Απλά μένω σε αυτό το οποίο αναφερθήκατε λίγο πριν, κύριε Υπουργέ, και που είχε να κάνει με την εθνική κυριαρχία μας. Όπου βλέπω σήμερα η Τουρκία με νόταμ αμφισβητεί το δικαίωμα της Ελλάδος να κάνει έρευνα διάσωση. Δηλαδή μιλάμε τώρα πλέον για παραλογισμό, στον απόλυτο παραλογισμό. Να σας πω κάτι, κάθε φορά που μιλάω μαζί σας, σκέφτομαι ότι θα μου κάνετε ερωτήσεις που δεν μου γίνονται από πουθενά άλλου.
Μου βάζετε λοιπόν το θέμα της έρευνας διάσωσης, που είναι μια σπάνια πρόταση την οποία χρησιμοποιούν οι συνάδελφοι δημοσιογράφοι με την παλιά μου, με την επί αναστολή ιδιότητά μου, όταν κάνουμε κουβέντες. Μεγάλο πρόβλημα το θέμα αυτό, διότι επάνω εκεί πατάει η Τουρκία, και πρέπει να σας πω ότι όταν ανέλαβε ο Πάνος ο Καμένος στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και ζήτησε σε εφαρμογή συμφωνίας την οποία είχε κάνει η προηγούμενη κυβέρνηση, Σαμαρά Βενιζέλου, να εξυγχρονιστούν τα δύο όριων για να μπορεί η Ελλάδα να κάνει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο έρευνα διάσωση στο Αιγαίο, βγήκαν κάποια μέσα ενημέρωσης να τον ξεσκίσουν. Από την άλλη την πλευρά, ίσως κάτι που δεν το ξέρουν οι ακροατές σας, αλλά εγώ θα το αποδεσμεύσω. Οι Τούρκοι πολλές φορές παραβιάζουν το Αιγαίο, όχι με τα δικά τους τα F-16, έτσι, που κάνουν τις πεπτήσεις πάνω από τα ελληνικά νησιά, αλλά με αεροπλάνα έρευνας διάσωσης. Και αυτό το κάνουν σκόπιμα. Έχουν σημαδιακό τρόπο. Σκόπιμα. Καταλαβαίνετε, δηλαδή υπάρχει μια σκοπιμότητα. Ότι εγώ σου κάνω παραβίαση στον αέριο χώρο της Ελλάδας με αεροπλάνα έρευνας διάσωσης. Λοιπόν, γι' αυτό έσπευσε και το Υπουργείο Άμυνας να επικυρώσει την συμφωνία και της προηγούμενης κυβέρνησης για τα θέματα του Όριον. Και δυστυχώς και το ελικόπτερο το οποίο έπεσε σήμερα ήταν σε άσκηση έρευνας διάσωσης, η οποία γινόταν στο Αιγαίο. Αυτό είναι το άσχημο. Αυτό είναι το άσχημο. Για να έρθουμε λιγάκι, και επειδή ξέρω ότι πρέπει να παραβρεθείτε σε αυτή την σύσκεψη με τον κύριο Φλαμπουράρη, να κλείσει αυτό το θέμα το οποίο έχει ξεκινήσει ήδη από την Κυριακή το βράδυ. Είχαμε μια σχετική επικοινωνία. Άρχισε λοιπόν από τη Δευτέρα το πρωί και είχε να κάνει με αυτή την προκήρυξη της ύπατης αρμοστίας για εγκατάσταση. Την πρόσκληση ενδιαφέροντος, λέτε. Πρόσκληση ενδιαφέροντος. Ναι. Πρόσκληση ενδιαφέροντος, ούτως ώστε να εγκατασταθούν προσφυγικοί μεταναστευτικοί πληθυσμοί στην περιοχή μας. Επειδή το χειριστήκατε το θέμα και επειδή σε κάποια στιγμή μιλήσαμε, και λοιπόν... Σας είπα ότι σας θέρμο παρακαλώ, γιατί 2 μέρες τώρα, είναι και χθες και προχθές, μου ζητούσατε να βγω και ευχαριστώ που με σεβαστήκατε. Σας είπα, σας παρακαλώ πολύ, αρκεστείτε πάνω στην έγγραφη δήλωσή μου, και το έκανα αυτό διότι με την δική μου τη δημοσιευτική εμπειρία, και με αντιλαμβάνεστε τι σας λέω, κουβέντα στην κουβέντα, πες, αντί να κλείνουμε ένα θέμα, το ανακυκλώνουμε, το αναπαράγουμε. Σε αυτό να σας πω κάτι, κύριε Υπουργέ, δεν ευθύνεστε ούτε εσείς, όχι. Αλλά εμείς έχουμε τη λιγότερη ευθύνη όταν εχθές ανακαλύπτουμε ότι αυτή η πρόσκληση ενδιαφέροντος είναι κανονικότατα αναρτημένη. Γι' αυτό και τη δημοσιεύσαμε. Γι' αυτό και τη δημοσίευσε λοιπόν και ο συνάδελφος ο Ανδρέας ο Χοντρός, αλλά και συνεχίζει να είναι. Ακούστε, η δημοσιογραφική δουλειά πάρα πολλές φορές βοηθάει. Εγώ θα έλεγα μάλιστα, καμιά φορά να ρωτιέμαι, είμαι πιο χρήσιμος μέσα στην πολιτική ή πιο χρήσιμος στη δημοσιογραφία? Στη δημοσιογραφία. Εγώ ψηφίζω δημοσιογραφία. Είχα αισθανθεί πολλές φορές, κύριε Κολλιέ, σας παίρνω τώρα εγώ από το δικό σας το χρόνο, ότι μέσα από την άσκηση του δημοσιογραφικού μου επαγγέλματος ή καθήκοντος μπορούσα να είμαι λίγο χρήσιμο στην πατρίδα μου. Δηλαδή, για παράδειγμα, ούτε εσείς ούτε εγώ, κύριε Κολλιέ, αν ήμασταν σε ένα τηλεοπτικό κανάλι τη βραδιά των ημείων το 1976, δεν θα βγάζαμε ζωντανή εικόνα από τον απόπλου του ελληνικού στόλου, από τον άσχημο της Καλαμίνας. Συμφωνώ. Έτσι. Συμφωνώ. Μπράβο. Συμφωνώ απολύτως. Συμφωνώ απολύτως. Σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο θέμα, πρέπει να σας πω ότι ο πρώτος ο οποίος με ενημέρωσε ήταν ο σεβασμιότατος ο Μητροπολίτης, ο κύριος Άνθιμος. Ακριβώς. Ο οποίος στην συνέχεια βγήκε και στο ραδιόφωνο. Από τη στιγμή εκείνη εγώ έκανα 3 τηλέφωνα. Δεν χρειάστηκε να πάνω παραπάνω. Και το θέμα από εκείνη τη στιγμή είχε κλείσει, εξού και ενημέρωσα αμέσως και τον κύριο Λαμπάκη, τον δήμαρχο της Αλεξανδρούπολης, και έβγαλα και την ανακοίνωση που έβγαλα και την οποία και σας παρακάλεσα να αξιοποιήσετε. Έχουμε και άλλα μέσα τηλεόραση που μου πήραν από την Αλεξανδρούπολη. Και πραγματικά θεωρούσαμε ότι από τη στιγμή που είχαν γίνει και οι κατάλληλες κινήσεις και η επαφή που είχε γίνει με την ύπατη αρμοστία, ότι η ανάρτηση θα κατέβαινε. Αυτό δεν συνέβη και δεν έγινε από καμιά σκοπιμότητα, έτσι. Αλλά και
Αλλά νομίζω ότι εχθές το θέμα έκλεισε οριστικά. Έτσι. Από τις 2 Οκτωβρίου παλεύω, θυμάμαι με μία δήλωσή που είχα κάνει από την Κομοτηνή, αλλά και όταν είχε έρθει εδώ στο γραφείο μου πριν από μερικές εβδομάδες και ο αντιπρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, ο Σταύρος ο Καβαρατζής, που είχα επίσης πει ότι δεν υφίσταται θέμα. Κοιτάξτε, από τον έστω και πέρα, για να είμαι απόλυτα σαφής στους λόγους μου, κύριε Κολλιέ, από τον έστω και ανατολικά, η κυβέρνηση δεν δρομολογεί ούτε πρόσφυγες ούτε μετανάστες. Τελεία και παύλα. Τελεία και παύλα. Τελεία και παύλα. Από εκεί και πέρα θέλω να σας πω ότι καθημερινά συνομιλούσα και χθες κυρίως πάρα πολλές φορές και με τον Περιφερειάρχη τον κύριο Παυλίδη και με τον κύριο Λαμπάκη και αργά το βράδυ και με τον Σεβασμιότατο. Και το θέμα κλείνει και με την ανακοίνωση την οποία ζήτησε να βγάλει ο κύριος Μουζάλας και με την ανακοίνωση την οποία έβγαλε και η ίδια η κυρία Στεφανάκη από την ύπατη αρμοστία. Σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Αγαπητέ Τέρενς Κουίκ, έτσι θα κλείσουμε, αλλά θα ήθελα να παρακαλέσω το εξής. Θέλω να ευχαριστήσω και κλείνω εδώ. Ναι. Ότι για μια ακόμη φορά τα σημαντικότερα μέσα ενημέρωσης της Αλεξανδρούπολης, αλλά και η τριάδα με την οποία μίλαγα, ο Σεβασμιότατος, ο Δήμαρχος και ο Περιφερειάρχης, και στον δημοσιολόγο τους, ήταν εξαιρετικά προσεκτικοί στο πώς χειριζόντουσαν ένα θέμα, βεβαίως με την εύλογη ανησυχία την οποία όφυλα να έχουν, όπως και εγώ ανησυχώ. Δηλαδή εσείς νομίζετε ότι δεν σκέφτομαι από πού θα μου σκάσει κάτι? Είμαι βέβαιος γι' αυτό. Ωραία. Άπα είσαι και ψηλιασμένος 40 χρόνια στη δημοσιογραφία, δεν γίνεται, αλλά θα παρακαλέσω το εξής και απευθύνομαι στον δημοσιογράφο. Παρακαλώ. Διότι αυτό για το οποίο τουλάχιστον πραγματευθήκαμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, θεωρώντας ότι έπρεπε να γίνει και καλώς το κάναμε, δεν ήτανε ούτε αποκοίημα της φαντασίας μας, δεν είπα κάτι τέτοιο, ούτε ψευδές, ούτε εξυπηρετήσαμε σκοπιμότητα. Και αυτό ξέρετε γιατί το λέω? Γιατί θα πρέπει επιτέλους να υπερασπιστούμε για ακόμη μια φορά την ελευθεροτυπία. Δεν μπορεί να κατηγορούμαστε από τους βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος ότι υπηρετούμε σκοπιμότητες ή ότι είναι ψευδείς όλα αυτά τα οποία λέμε. Έτσι. Θα σας πω, πολλές φορές κάποιος μπορεί να μην έχει και την πλήρη γνώση του τι ακριβώς συμβαίνει. Δηλαδή ξέρετε, όταν ευνηδιάζεσαι από κάτι και μέσα, κοιτάξτε, και θα δικαιολογήσω μη δικαιολογώντας ή δεν θα δικαιολογήσω δικαιολογώντας. Όταν το κυβερνών κόμμα και οι βουλευτές του βρίσκονται σε μια συνεχή επίθεση, κυρίως από τα μητροπολιτικά μέσα ενημέρωσης, έτσι, είναι γεγονός ότι πλέον κουμπώνονται και οτιδήποτε ακούγεται έρχονται σε μια θέση άμυνας. Εμείς γνωριζόμαστε μεταξύ μας, δεν είμαστε πια το ξέρω, αλλά ούτε των κύκλων, ούτε των σκοπιμοτήτων, τίποτα απολύτως. Δεν το κάνανε πάντως. Ούτε των ψευδών ειδήσεων. Σύμφωνοι, αλλά εγώ θα έλεγα να το κλείσουμε το κεφάλαιο αυτό. Η όποια παρεξήγηση. Ωραία, χαίρομαι. Και ένα τελευταίο. Ναι. Επειδή μιλάμε για σύνορα. Την ώρα όπου δίνουμε έναν αγώνα, πρωτοφανή αγώνα εναντίον ακραίων καταστάσεων ευρωπαϊκών, που θέλουν να κλείσουν τα Σκόπια, το σύνορα με τα Σκόπια, έτσι. Παρακαλώ, δηλαδή βγάζω φωνή ενός Έλληνα που ξέρει τι λέει. Στον Προμαχώνα, στα σύνορα με τη Βουλγαρία, οι αγρότες ας ανοίξουν εκεί τα σύνορα. Οι διαπάλοι τους, οι όποιες διαφορές με την ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να πέφτουν στις πλάτες των Βούλγαρων, των Ρουμάνων και όλων των ξένων οι οποίοι είναι συσσωρευμένοι μέσα σε φορτηγά σε ουρές χιλιόμετρων και θέλουν να περάσουν στην Ελλάδα για να πάνε να κάνουν τις δουλειές τους οι άνθρωποι είτε στην υπόλοιπη Ευρώπη είτε αλλού. Δηλαδή μην δημιουργούμε ένα διεθνές θέμα, μην κλείνουμε εμείς τα σύνορα όταν ζητάμε από τους Σκοπιανούς μην κλείσετε τα σύνορά μας. Δηλαδή αυτό και παρακαλώ και αν συμβαίνει κάτι στον κήπο, ανάλογο στον κήπο του Εύρου. Το Ορμένιο έχει κλείσει. Παρακαλώ πολύ μην κλείνουμε τα σύνορά μας. Διότι πολύ εύκολα θα έρθει να μας πει και η Ευρώπη, γιατί φωνάζετε να μην κλείσουμε τα σύνορα με τα Σκόπια, αφού κλείνετε εσείς τα σύνορά σας στο Ορμένιο, στον Προμαχώνα, στους Κήπους. Παρακαλώ πολύ, μην δυσκολεύουν την εξωτερική πολιτική της Ελλάδας σε ένα τέτοιο μεγάλο ζήτημα για ένα θέμα που αφορά μόνο το ιστορικό της χώρας μας. Οι αγρότες σε μια ιστορία που αφορά την κυβέρνηση και η κυβέρνηση στους αγρότες. Αντιλαμβάνεστε τι σας λέω. Βεβαίως. Βεβαίως και αντιλαμβάνομαι. Και θα παρακαλέσω και αν μπορεί και ο δημοσιογραφικός κόσμος να μας βοηθήσει σε αυτό το πράγμα. Μην εμπλέκουμε διεθνείς σχέσεις με εσωτερικά μας προβλήματα. Τέρενς Κουίκ, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Πάντως οι αγρότες σε ένα πράγμα έχουν απόλυτο δίκιο, κύριε Κολλιέ, για να το κλείσω. Ναι.
Και είναι κάτι το οποίο δεν το αναδεικνύουν. Ναι. Μπορεί να μην έχουν δίκιο στα θέματα ασφαλιστικά. Ναι. Γιατί το μισό ευρώ την ημέρα επιπλέον, κοίταξε, για να πάρουν μια σύνταξη των 386 ευρώ που είναι η εγγυημένη εθνική σύνταξη, θα έλεγα 2 τσιγάρα δεν είναι το κόστος μεγάλο. Δεν έχουν ζήτημα φορολογικό, σας διαβεβαιώ κατηγορηματικά. Ναι. Εκεί όμως που είμαι το πλευρό τους και δεν το ανεβάζουν ως θέμα, είναι τα ακριβά εργαλεία τους. Πληρώνουν ακριβότερα τα φάρμακα, τα λιπάσματα, τα σπόρια από ότι ο Ιταλός ή ο Ισπανός. Το πετρέλαιο, το οποίο εμείς ανεξάρτητοι Έλληνες θέλουμε να το δώσουμε και αφορολόγητο και το παλεύουμε προς αυτή την πλευρά. Λοιπόν, εκεί είμαστε μαζί τους, να τους κατεβάσουμε το κόστος παραγωγής. Για να δούμε. Πάντως και να κάνουν και διάλογο με τον Πρωθυπουργό. Έχετε πολλούς χαιρετισμούς από τον μπλόκο του Διδημοτήχου, μου γράφουνε τώρα και σας περιμένουν, λες. Είναι αγαπημένοι μου άνθρωποι. Πάνω στο Διδημότυχο μην ξεχνάτε ότι είχαμε και το μεγάλο θέμα που το υπερασπιστήκαμε της ελληνικής βιομηχανίας ζάχαρης και τους λέω ότι το κόστος, τα εργαλεία τους είναι ακριβά. Και εκεί πρέπει να επικεντρώσουμε όλο το βάρος για να μπορούν να ανασάνουν. Και για να μην περνάει και η εντύπωση που κάποιοι σκοπίμως το κάνουν μη αγρότες, ότι οι αγρότες πάνε να λουφάξουν από φόρους, πάνε να λουφάξουν από ΦΠΑ. Όχι, κανένας αγρότης δεν θέλει να λουφάξει από τίποτα. Ούτε από φόρους, ούτε από ΦΠΑ, ούτε από τις υποχρεώσεις του. Απλά δεν μπορεί να νιώθει απροστάτευτος σε μια αγορά η οποία θα έπρεπε να ελέγχεται καλύτερα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, επαναλαμβάνοντας τη δήλωσή σας ότι ήταν μια πραγματικότητα που από χθες έκλεισε οριστικά από τον έστω και ανατολικά ούτε πρόσφυγας ούτε για την μετανάστες. οποία πραγματικότητα πρέπει να σας πω πάντως ότι η κυβέρνηση την καθορίζει ως εξής. Ανατολικά του Νέστου καμία δρομολόγηση πρόσφυγα ή μετανάστη. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ κύριε Κολλιέ. Να είστε καλά. Καλημέρα κύριε Υπουργέ.